Επιτέλους φτάσαμε! Okay, hi guys, welcome to Niue. And here's the main stars of the show. Εντάξει, είναι φοβερή μέρα, έτσι. Ο Τζον μας έφτιαξε τη μέρα με τη θετική του ενέργεια και με τη διάθεσή του να μας φιλοξενήσει στο νησί. Άμα δεις κανένα, μην πανικοβληθείς, απλά απομακρύνεσαι, δεν έρχονται στον άνθρωπο πάνω. Το κατουάλι, όπως λέγεται στο Νούε, είναι ένα από τα πιο δηλητηριώδη φίδια στον κόσμο. Το δηλητήριό του είναι 25 φορές πιο δυνατό από της κόμπρας. Πού είναι το πισίνα μας? Η περιοχή είναι γεμάτη με κοράλια που αναδύονται στην επιφάνεια, δημιουργώντας ένα εντυπωσιακό τοπίο που μοιάζει με κήπο από θαλάσσια λουλούδια. Είναι από τα πιο ωραία πράγματα που έχω δει στον κόσμο. Γεια σου. Χαιρέτησε. Νιώθω ότι έχουμε έρθει πιο κοντά από ποτέ με αυτά τα εντυπωσιακά πλάσματα, τα οποία προσπαθούμε μήνες τώρα να πλησιάσουμε. Ξυπνάμε το πρωί, ακούσαμε πάλι τις φάλαινες, βουτήξαμε, κολυμπήσαμε προς το μέρος. Εγώ πήγα λίγο πιο μπροστά και ευχόμουν ότι κάτι θα δω, κάτι θα περάσει. Welcome to Tonga. Κάναμε ταξίδι στο χρόνο. Δηλαδή, Μία μέρα. Γιατί δεν σε αρέσει τίποτα? Θα φας κάτι? Ούτε εδώ. εντάξει, έχει πάρα πολύ φτώχεια, είναι πάρα πολύ βρώμικοι δρόμοι τα πάντα. Το Βαβαού στην Τόγκα δεν μας άφησε τις καλύτερες εντυπώσεις. Καπετάνια, πώς πάει? Πάει πάρα πολύ καλά για κάποιο λόγο. Τρέχουμε πολύ γρήγορα. Πάμε με 9, 10, 11. Έχουν μεγαλώσει πολύ τα κύματα. Και επειδή πλέψει αυτή τώρα κατάπρημα, έρχονται όμορφα από πίσω μας. Ανεβαίνει ο κόλλος δέσποινας πάνω. Και μετά σερφάρει. Έχει σταματήσει και το πολύ το κούνημα που είχε το πρωί. Ίσως γι' αυτό να ησυχήσει καλύτερα. Γιατί έχει γυρίσει λίγο το κύμα. Ενώ το είχαμε λίγο στο πλάι, τώρα είναι τελείως από πίσω. Οπότε δεν κάνει αυτό το πράγμα το σκάφος. Το πλάι είναι ρισπαστικό. Κάνει αυτό. Έχουμε πολύ καλή πορεία, πάμε καρφί εκεί που θέλουμε. Γιατί φοβόμουν χθες ότι θα πρέπει να κάνουμε τσίμες, δηλαδή zigzag. Έχουν μείνει άλλα 50 μίλια, μας βγάζει καρφί για το νησί. Τι ώρα θα φτάσουμε? Κατά τη μία Α, οκ. θα κάνουμε 140 μίλια με το καλό να φτάσουμε. Που είναι σαν να πηγαίνεις από Ψαρά Σπέτσες, ξέρω που το έχω κάνει και βγαίνει τόσο. Αν το σκεφτόμουν τότε, το σκεφτόμουν 3 μέρες. Έλεγα πώς θα φύγω τώρα από εδώ πέρα να πάω στις Σπέτσες, 140 μίλια. Και τώρα ξύπνησα το πρωί. Βλέπω 140 μίλια. Λέω, εντάξει, ευτυχώς είναι κοντά. Αυτά είναι από τα μικρά μας ταξίδια. Ευτυχώς είναι κοντά. Πώς αλλάζουν τα πράγματα. Πώς αλλάζουν τα πράγματα. Πάντως εγώ έχω καλή ψυχολογία σήμερα. Εγώ πιστεύω ότι το σώμα μου έχει κουραστεί λίγο. Αυτό. Επιτέλους φτάσαμε. Εντάξει, δέσαμε. Yep. Δέσαμε. Δεν κουνάει κιόλας. Θα κοιμηθούμε τέλεια. Μόλις πέρασε μια φάλαινα δίπλα από το σκάφος. Να, πίσω, δεν άκουσες, ήρθαν οι ατμοί στα μούτρα μου. Και φωτίζω με το φακό. Και βλέπω
Ένα τέρας. Τέρας όμως. Ήταν σαν τη Δέσποινα. Και ακούγεται ένας θόρυβος τόσο δυνατός, λες και θα γκρεμιζόταν το σκάφος. Είναι τεράστια. Φάλαινα είναι. Κοίτα εδώ κουνάει ολόκληρο το σκάφος. Πω. Μου φαίνεται τόσο απίστευτο να είναι δίπλα μας ακριβώς από το σκάφος η φάλαινα. Έχω πάθει ένα σοκ, είναι τεράστια. Να τη πάλι. 2 είναι. Τρόμαξα, χωρίς πλάκα, τρόμαξα πάρα πολύ που την είδα τόσο κοντά και κατάλαβα το μέγεθός της, γιατί τόσο καιρό που τις κυνηγάμε και τις βλέπουμε από μακριά, δεν καταλαβαίνω το μέγεθος. Ξέρω ότι είναι μεγάλη, αλλά οκ. Και ο ήχος είναι πάρα πολύ εντυπωσιακός. Αυτό το καταλαβαίνεις τη δύναμή της, το πόσο δυνατή και πόσο μεγάλη είναι. Είναι απίστευτη στο πλάσμα. Εύχομαι να ξαναπεράσει, όχι πολύ κοντά μας, αλλά να την ξαναδούμε. Καλημέρα. Τι έγινε? Και πού είσαι έτοιμος? Έλα πάμε. Πάμε γιατί... Έχουμε δουλίτσα, Έχουμε δουλίτσες. Έχω πάρα πολύ περιέργεια να δω πώς είναι έξω. Πρώτη φορά βλέπω τέτοια μορφολογία στο έδαφος, στα νησιά που έχουμε πάει. Σαν να είναι ένας βράχος πολύ χαμηλός και πάνω στο βράχο έχει full βλάστηση και ό,τι έχει κάνει ο άνθρωπος. Για ετοιμάσου να βγεις εδώ από τη σκάλα. Έρχεσαι. Βγαίνω. Στο νου οι βάρκες, όταν δεν χρησιμοποιούνται, δεν μένουν μέσα στο νερό, όπως έχουμε συνηθίσει να βλέπουμε. Εδώ οι ντόπιοι έχουν βρει ένα διαφορετικό τρόπο για να τις προστατεύουν από το μόνιμο σουέλ του ωκεανού και από την πολύ μεγάλη παλήρια και με ένα κοινόχρηστο γερανό τις βγάζουν έξω στη στεριά. Έπρεπε λοιπόν και εμείς να ακολουθήσουμε το πρωτόκολλο. Και κάνοντας αυτή τη διαδικασία κατευθείαν, κατάλαβα πως αυτό το νησί θα είναι τελείως διαφορετικό από όλα τα υπόλοιπα. Ωραίο σύστημα. Γρήγορα. Και από ό,τι βλέπω. Όχι, δεν είναι. Κοίτα, οι επόμενοι το κάνουν μόνοι τους. Αυτός απλά μας εξυπηρέτησε. Και δεν έχει ζέστη, δεν έχει ούτε κρύο. Η θερμοκρασία είναι τέλεια. Τέλεια, πραγματικά. Wow. Κοίτα εδώ, θεία. Whale watching. Περπάτημα, hiking, έχει διάφορα events. Εκεί ζει το νερόφοβο που σου έλεγα το επικίνδυνο. Και το αγαπημένο σου, eating out. Να φας έξω. Το έχεις ζητάσει τη ιδιότητα. Διαφημίζουν το πόσο φωτεινός είναι ο ουρανός της το βράδυ, πόσα πολλά αστέρια έχει. 150 φορές περισσότερα αστέρια λέει από το Πεκίνο. 25 λέει φορές πιο σκοτεινός από το Λονδίνο. Και 1000 αστέρια περισσότερα από το Hollywood. Εγώ να σου πω κάτι. Μ' αρέσει πάρα πολύ εδώ το νησί, γιατί παρόλο που είναι μια σταλιά και δεν περιμένεις να έχει τόσα πράγματα, γιατί έχουμε πάει και σε νησιά πιο μεγάλα που δεν έχει τίποτα να κάνεις. Είναι οργανωμένη βασικά. Ενώ είναι μια σταλίτσα, το βλέπεις είναι μια σταλίτσα. Κοίτα να δεις, αν στα αξιοθέατά τους έχει το να βγεις έξω να φας, σημαίνει ότι δεν έχει και πολλά πράγματα, απλά έχουν εκμεταλλευτεί αυτά τα λίγα που έχουν. Ταξιδεύουν 5.000 μίλια το χειμώνα για να έρθουν στα τροπικά οι φάλαινες, να ζευγαρώσουν και να γεννήσουν. Η εγκυμοσύνη κρατάει 11 μήνες. Το μωρό ζυγίζει 1 τόνο όταν γεννηθεί και είναι 3-4 μέτρα στο μήκος. Πίνει 500 λίτρα γάλα την ημέρα. Το οποίο γάλα είναι 4 φορές πιο λιπαρό από το ανθρώπινο, λέει. Φτάνουν τα 18 μέτρα μήκος, 45 τόνους βάρος, ο Χριστός και η Παναγία. Κατεβαίνουν 3.000 μέτρα στο βάθος και κρατάνε την αναπνοή τους για παραπάνω από 40 λεπτά. Τι πήρες? Πήρα αυτά τα 3, δεν είναι τέλεια? Για σένα ή για δώρο? Για μένα και για δώρο. Κοίτα, κάπου εδώ θα είμαι κι εγώ αυτές τις μέρες.
Κάπου εδώ, τριγύρω. Έλα πάμε, το χάρτη πάρε. Ναι. Hello, Greece. Yeah. Welcome. Fakalafatu from Niue. Yeah. My name is Reverend John Talangi. Είναι ο δεσμότατος εδώ. Wait. Oh, wait. Sorry. Okay. Ρε χάλα στα αμάξι ανθρώπου. Ενώ κάναμε τη βόλτα μας στο Αλόφι, την πρωτεύουσα του Νούε, γνωρίσαμε τον Τζον. Πάνω στην κουβέντα λοιπόν, του είπαμε ότι ψάχνουμε να βρούμε κάποιο όχημα για να γυρίσουμε το νησί και μας είπε ότι μπορούσε να μας εξυπηρετήσει πηγαίνοντάς μας σε κάποιους γνωστούς του που έχουν μαγαζί με νοικιαζόμενα. Okay, come now. Έμπα. Μάλλον θα πούμε μαζί, Γιάννη. It hasn't been this busy for a long time. Really? Yes. Happens when we go somewhere. That's it. You're special, eh? Επίσης ήθελε να μας κάνει μια μικρή ξενάγηση στο νησί και φυσικά δεν αρνηθήκαμε. This is the capital of Niue, Alofi. Okay. This is back there was the town. So this is going to the north. That's the heart of Niue here, right here. Tourism? Yeah. Market? Yeah. School up here? Where's your map? Where's your map? Yeah. Also, you don't need the map. You don't need the map. Don't worry. I'm the map. Ah, you are the man. Yeah. And see, look at this. I wave to this guy. You have to wave, eh? Like. See, look at that. Oh. So where do we park? Right here. Βρήκαμε μηχανάκι. Αμέ, θα βγεις εγώ. Ετοιμάσου. See you guys. Thank you. Bye-bye. See you later. Βρήκαμε και για μένα. Hello. Hello. Ah, you're riding on the... Popo. You're driving on the other side of the road. Popo, ξεχάστηκα. Εγώ πήγαινα δεξιά κανονικά. Καλά πας. Okay, hi guys, welcome to New Way. And here's the main stars of the show. Yeah, right, hi, welcome to New Way, you guys. What a nice island you have Yes, here. so far, what do you think of the place? It's our first day here. We have a great time. The people here are very friendly, as you are also. Yeah. That's fine. We had a very nice lunch, so food is good because Vaso really loves food. Yeah. Very nice. Very And the nice. nature is like crazy. We see whales all the time. That's well. I wish you all the best. Thank you. Thank you. And yeah, so this is the guy taking a shot. Hi. Okay. Can you Thank say you. something in Greece, please? What do you think of the place in Greece? Στα ελληνικά, για πες. And πώς φαίνεται. Venezuela. Είναι από τα πιο ωραία νησιά που έχουμε έρθει. Η ενέργεια είναι φανταστική. Καταπράσινο, τέλεια η θάλασσα. Ακόμα πιο τέλεια που έχει φάλαινες και τις βλέπουμε Γεμάτη συνέχεια όπου και κοιτάξουμε κάνει το... Και έχει φανταστικό κόσμο. Hey. All right. It's open, like It's that. open. Yeah. You drink it. Drink it, boy. Wait, here. Young, this one you can see the different the sound. This is But what's this one is more. This one is like, what does that mean? it means you- it's it's full like of more water. mature. Hold that one. Hold that Okay. one. This one. It's young. But there's water inside Water on both. Yes. it. Okay. Okay. Now I'm gonna husk it. So there you go. So we're gonna go clean it up. Is it the mouth? No, it's not. Is that the mouth? No. That's the mouth. Ah, okay. Aha, So so that- there's an entrance in the coconut. Yes, there's a story about the coconut. Well, I didn't know that there's a... Yeah. So Έχει that's πύλη ρε εσύ τόσο καιρό. Ένα από τα τρία μάτια, Μας and πήρε then τόσο καιρό να το μάθουμε. to drink it Το στόμα. when you're kissing someone. Oh, there's a straw. Okay, perfect. No, but there's a trick to it. If you kiss each other, you can. Yeah, try it. Yeah. Kiss. Suck it. You got it. Yeah. Is it coming out?
Εντάξει, είναι φοβερή μέρα, έτσι. Μας έχει κάνει τέτοια ξενάγηση. Πες μας πώς είναι. How's that? Έχει πλάκα. plain. Είναι πάρα πολύ νόστιμη. Δεν είναι αλμυρί σαν αυτές που τρώμε στις Όχι. ατόλες. Usually in the atolls, the ones we eat, they're salty because they're close to the water. This one's not salty. It's very sweet. It's different. No, the knife, killer, not the hammer. That's not a knife. Now I'm gonna get into this. Yeah. New Way candy floss. So much in a coconut. There's so much life, huh? Have a taste. New Way candy. Yes. Τι είναι αυτό ρε τώρα. You can eat that. Είναι αυτό. Try it. Ρε, να μην ξέρουμε τίποτα ρε τόσο καιρό. It's inside of. It's like the brain of the coconut. That's good. That's very sweet. It's fruit or That's yeah, it's pawpaw. παπάγια μήπως, όχι. Παπάγια. Α, παπάγια. Σαν αγκούρι είναι. Με κάτι άλλο. Με Ψιλοάγουρο πεπόνι. φαίνεται. Nevevela maiela koine ke whakalolelo dance kuku wheke ke voue tu whanga taua te lotokia ai tu malala tu Ο Τζον μας έφτιαξε τη μέρα με τη θετική του ενέργεια και με τη διάθεσή του να μας φιλοξενήσει στο νησί. Έτσι σχηματίσαμε μια πάρα πολύ καλή πρώτη εντύπωση για το φιλόξενο λαό αυτού του νησιού. Θα φάμε εδώ. Έτσι λέω. Να σίγουρη? πάρουμε το ρίσκο. Εσύ τι λες. Εγώ μέσα είναι. Και εγώ μέσα. Λοιπόν, έχει burgers. Beef, chicken, pork, vegetarian, Coca-Cola και Sprite. Αυτά έχει το μενού. Περιποιημένα είναι. Ναι, είναι καθαρή. Πάντως πολύ. Και λέει είναι το καλύτερο μπέργκερ που έχεις φάει στη ζωή σου. Αυτό έγινε στη Βενεζουέλα, μου δεν ξαναγίνει. Στη Βενεζουέλα γίνονται πολλά πράγματα. Έγινε και αυτό το θαύμα για σένα. Κοίτα, σε παρακαλώ. Hamburger thing so I can meet people like you guys. I came here because I want to see what I can do like my parents used to work here to see if I can do it. I got a big garden. My wife would plant 400 flower plant and I grow avocado, passion Wow. fruit, Can you figs. take care of them? Yep, even now. Can I come and do this? This is coconut bread. Oh, thank you. Δωράκι. Ψωμί καρύδας είναι, αν δεν κατάλαβες. Έτοιμο. Ήρθε η ώρα του. Καλό. Δεν είναι υπερβολικό, είναι τόσο όσο. Very good. Αυτό εδώ είναι ο καβουράς καρύδας. Βλέπεις. Πρώτη φορά βλέπουμε τέτοιο μέγεθος, Είναι κάτι δαγκάνες. Ω, είναι ζωντανός. Φαίνεται για πολύ δυνατό πλάσμα έτσι. Τον κακομοίρη, τον λυπάμαι εσύ. Το πιστεύεις ότι τον λυπάμαι. Yeah. Can I touch it? Yeah, hold it up like that. From that's here? it. Not like this. Okay, like this. Yeah? Okay. Thank you. Yeah, take a picture now. Αυτό άμα το κουμπίσεις είναι σαν δέρμα. Πραγματικά, Μαλακό. σαν ανθρώπινο δέρμα είναι. Ποιος έκατσε και τον έδωσε έτσι, φαντάσου,
Μεγάλε, τι έγινε? Θα βγεις? Θα βγω. Πώς θα βγω όμως? Έλα. Πάμε βήρα. Σήμερα έχει βόλτα στο νησί. Έχουμε πάρει τα μασκοπέδιλά μας. Θα καβαλήσουμε τον Πίγασο και θα πάμε να βουτήξουμε στις γνωστές πηγές του νησιού. Πού με πας, ρε? Στα αστέρια. Ωραία, πρέπει να φέρεις το τρελεράκι, γιατί άμα φύγω εγώ από εδώ θα μουρώσει και θα βρει κάτι. Έλα, Βάσο. Μπορείς. Τράβα λίγο να κατέβω. Για να βγούμε έξω από το σκάφος είναι πάντα μια αποστολή. Δεν είναι έτσι εύκολα τα πράγματα. Αλλά είναι ιδιαίτερο, είναι ωραίο, δεν το έχουμε ξανακάνει κανένα άλλο μέρος. Ισχύει, ισχύει. Let's go. Έτοιμοι. Yep. Για νεροφυγά. Πάμε στο Χαβαΐκι Cave. Ναι. Είναι κάτι σπηλιές πολύ ωραίες που είναι σαν εδώ κάπως, αλλά πιο όμορφα, για να κάνεις snorkeling. Και εκεί είναι τα πιο δηλητηριώδη φίδια του κόσμου. Α, γι' αυτό με πας εκεί. Εύχομαι να μην τα δούμε, απλά έχει εκεί. Για να δούμε. Για να δούμε. Να ξέρεις, αυτά τα φιδάκια βγαίνουν από το βυθό, ανεβαίνουν πάνω να πάρουν ανάσα και μετά ξανακατεβαίνουν. Και είναι άκακα. Άμα δεις κανένα, μην πανικοβληθείς, απλά απομακρύνουν σου, δεν έρχονται στον άνθρωπο πάνω. Εντάξει. Θα δείξει. Αν έρχονται στον άνθρωπο πάνω. Δεν έρχονται, παιδί. Κάνει αυτή την κίνηση. Ανεβαίνει από το βυθό και μετά ξανακατεβαίνει. Τελικά, το διάσημο νερόφιδο του Νούε έκανε την εμφάνισή του και η Βάσο ήταν η πρώτη που το εντόπισε. Δεν του έδωσε όμως την ευκαιρία να της αποδείξει πόσο φιλικό είναι, γιατί με το που το είδε, κατευθείαν έτρεξε προς στεριά. Εγώ από την άλλη ήθελα να το περιεργαστώ. Καταλάβαινα από τη συμπεριφορά του ότι είναι ακίνδυνο και ότι δεν έχει καμία πρόθεση να μου κάνει κακό. Το κατουάλι, όπως λέγεται στο Νούε, είναι ένα από τα πιο δηλητηριώδη φίδια στον κόσμο. Το δηλητήριό του είναι 25 φορές πιο δυνατό από της κόμπρας. Για τους ντόπιους και τους ψαράδες, η εμφάνιση του κατουάλι είναι ένα σημάδι καλοτυχίας. Επίσης, επειδή το στόμα του είναι πάρα πολύ μικρό, είναι πολύ δύσκολο να δαγκώσει κάποιον άνθρωπο. Έτσι, παρά το μύθο που το συνοδεύει, το κατουάλι παραμένει ένα μοναδικό και άκακο πλάσμα. Αυτό που θα θυμάσαι σε λίγο καιρό από αυτό το ταξίδι είναι ότι ήρθες face to face με το πιο δηλητηριώδες φίδι. Δεν θα θυμάσαι ότι πήγαμε σε ένα πολύ ωραίο κολπάκι με κοράλια και βουτήξαμε. Τι όμορφα που ήταν, είχε ψαράκια μπλε, πράσινα, κίτρινα, κόκκινα. Εντάξει, του το δίνω. Θα το θυμάμαι για πάντα αυτό το film. Φτάσαμε. Χαβαΐκι Cave. Εντάξει, έχω πάθει πλάκα με το μέρος.
Φοβερό. Πού είναι το σίνεμα? Μάλλον δεξιά. Το Αβαΐκι είναι ένα από τα πιο διάσημα αξιοθέατα του Νούε και η μοναδικότητά του οφείλεται στο εκπληκτικό φαινόμενο της παλήριας. Αυτό που το κάνει τόσο ιδιαίτερο είναι ότι αποκαλύπτεται μόνο όταν η παλήρια υποχωρεί. Όλες τις άλλες ώρες βρίσκεται βυθισμένο κάτω από τη θάλασσα, κάνοντας αδύνατη την πρόσβαση και την εξερεύνησή του. Όταν αποκαλύπτεται, η περιοχή είναι γεμάτη με κοράλια που αναδύονται στην επιφάνεια, δημιουργώντας ένα εντυπωσιακό τοπίο που μοιάζει με κήπο από θαλάσσια λουλούδια. Καβουράκι μέσα. Είναι από τα πιο ωραία πράγματα που έχω δει στον κόσμο. Περβάλλεις λίγο. Καθόλου. Είναι συγκλονιστικό. Είναι τα κοράλια, τα χρώματα, είναι μοβ, λιλά, κίτρινα. Είναι όλα ζωντανά. Αυτό που έχει γίνει είναι ότι ο ύφαλος έχει βγει στη στεριά. Στην ουσία είναι μια άλλη οπτική των πραγμάτων. Αυτό που βλέπουμε τόσο καιρό λίγο διαφορετικά. Τελικά αυτό το νησί ήταν μια έκπληξη όλο. Δεν το περίμενα πραγματικά. Όλο. Ναι. Ήταν πολύ ωραίο αυτό το νησί. Είναι, έχουμε ακόμα. Ναι, δεν έχουμε, ναι, ξέρεις. εννοείται. Μα κοίτα, είναι λες και βλέπεις ένα ευρείο τεράστιο. Είναι απίστευτα όμορφα. Και είναι και φλάτα εδώ πέρα τα νερά τελείως επειδή δεν μπαίνει το κύμα και βλέπεις από μέσα λες και είναι γυαλί. Στις πισινούλες αυτές. Πάρα πολύ χαρούμενη. Ξέχασα και το φίδι, ξέχασα και τα πάντα. Κάθε επόμενο νησί που επισκεπτόμαστε έχει κάτι μοναδικό να μας προσφέρει, δείχνοντάς μας την ποικιλία και την ομορφιά του απέραντου ειρηνικού. Βάσο, έλα! Την ώρα που έπεφτε ο ήλιος, οι μεγάπτερες φάλαινες του Νούε πέρασαν από το αγκυροβόλιο για τον καθιερωμένο τους χαιρετισμό. Γεια σου! Χαιρέτησε. Νιώθω ότι έχουμε έρθει πιο κοντά από ποτέ με αυτά τα εντυπωσιακά πλάσματα, τα οποία προσπαθούμε μήνες τώρα να πλησιάσουμε. Το να είχα την ευκαιρία να βρεθώ δίπλα τους μέσα στη θάλασσα και να νιώσω αυτή την ενέργεια στο στοιχείο τους, θα με έκανε πραγματικά τον πιο χαρούμενο άνθρωπο. Αυτή η φυσική περιέργεια που μας χαρακτηρίζει ως ανθρώπους μας οθεί να αναζητούμε τη σύνδεση με άγρια πλάσματα, ελπίζοντας ότι με κάποιο τρόπο θα μπορέσουμε να επικοινωνήσουμε μαζί τους. Η μεγαλοπρέπεια, η καλοσύνη και η εξυπνάδα των φαλενών είναι ένα δέλεαρ που δεν μπορείς να αγνοήσεις. Οπότε η επιθυμία μας να κατανοήσουμε και να συμμετάσχουμε στον κόσμο τους γίνεται ακόμα πιο έντονη. Δεν είναι φοβερό που έρχονται φάλαινες συνέχεια δίπλα στους σκάφους. Κάθε μέρα, μία το πρωί και μία το βράδυ. Εύχομαι αυτή να μην είναι η βραδινή τους, γιατί συνήθως τρώγονται πιο αργά. Ξυπνάμε το πρωί, σκεφτόμασταν τι θα κάνουμε σήμερα, πώς θα αδράξουμε τη μέρα μας. Σκεφτόμασταν να πάμε στις σπηλιές ή να πάμε κάποια βόλτα πάλι έξω με τη μηχανή. Πάνω σε όλο αυτό, ακούσαμε πάλι τις φάλαινες, ακούσαμε αυτό το τσουφ. Τις βλέπαμε εδώ που κολυμπούσαν γύρω-γύρω από το σκάφος. Χανόντουσαν, ξαναβγαίνανε, τις ψάχναμε εμείς.
Το πίστευες ποτέ ότι θα ξυπνάμε το πρωί να πιούμε τον καφέ μας και θα έρχονται φάλαινες δίπλα μας μεγαλόπτερες να μας καλημερίζουν? Ούτε στα πιο τρελά μου όνειρα. Πρέπει να είναι πιο μεγάλες από το σκάφος αυτές που ήρθαν. Αν έρθουν κοντά μας θα βουτήξουμε. Ναι. Από το σκάφος. Ναι, εννοείται. Εδώ έρχονται για να γεννήσουν και για να ζευγαρώσουν. Το σπίτι τους είναι Παντού. σε κρύα κλίματα. Ταξιδεύουν πάρα πολύ. Μα δεν είδες χθες που διαβάσαμε ότι κάνουν 5.000 μίλια για να έρθουν στην τροπική ζώνη και να αναπαραχθούν και να γεννήσουν, να απογαλακτιστούν τα μωρά τους. Κάνα μωρό εγώ δεν έχω δει πάντως, Γιάννη. Τώρα ήταν ένα μωρό και μια μαμά. Γιατί το ένα ήταν πολύ μικρό, είμαι σίγουρος γι' αυτό. Μάλλον θα ήταν καλό να πέσουμε σε μωράκι. Καλό ή κακό, γιατί μπορεί η μαμά να είναι υπερπροστατευτική. Να ξεφύσκησε πάλι. Αυτό είναι το μωρό. Σαν δελφίνι είναι. Το είδες είναι μικρό. Εν τέλει αποφασίσαμε με τον Γιάννη, εγώ ήμουν πολύ διστακτική, να πάρουμε το τίνγκι και να πάμε προς το μέρος που είναι οι φάλαινες να βουτήξουμε. Έλα πάμε. Πάμε, μην τις χάσουμε, είναι η ευκαιρία της ζωής σου. Το όνειρο της ζωής μου είναι αυτό. Εσύ θα βουτήξεις πρώτα. Δεν ξέρω, είμαι πάρα πολύ ενθουσιασμένη και φοβάμαι να μείνω μόνο με τον ενθουσιασμό. Ξεκινήσαμε τσουκουτσούκου με τον τίνγκι. Πηγαίναμε προς τα εκεί που τις είχαμε δει τελευταία φορά. Όσο πλησιάζαμε, τόσο απομακρυνόντουσαν. Κάθε φορά που κάναμε 5 μέτρα παραπάνω να φτάσουμε κοντά τους, τόσο πιο μακριά βγαίνανε μετά στην επόμενη ανάδυσή τους. Οπότε δεν μπορούσαμε με τίποτα να φτιάξουμε ένα πλάνο για το πού θα καταλήξουν για να είμαστε εκεί όταν θα ξαναβγούν από τη θάλασσα. Το μικρό βλέπω μόνο να βγαίνει. Το μάμα μάλλον θα είναι από κάτω, να έχει φύγει από κλίμα. Την είδα. Βουτάνε, δεν ξέρεις σε ποια κατεύθυνση θα πάνε. Και μετά από 5 λεπτά μπορούν να βγουν στο οπουδήποτε, εσύ να έχεις πάει από την άλλη πλευρά, οπότε με τίποτα δεν μπορείς να τις εντοπίσεις. Λέμε, OK, αυτή θα είναι η τελευταία μας προσπάθεια. Βουτήξαμε, κολυμπήσαμε προς το μέρος, δεν είχα καμία ελπίδα ότι θα τις δω. Ήμουνα σίγουρη ότι απλά κολυμπάω στο πουθενά. Φοβόμουν πάρα πολύ κιόλας γιατί είναι ανοιχτά και... Η θάλασσα εδώ είναι αρκετά τρομακτική. Είμαστε στη μέση του Ειρηνικού, κάτω από τα πόδια μας. Είναι 400 μέτρα βάθος, υπάρχουν τα χειρότερα πλάσματα που μπορεί κανένας να φανταστεί σε αυτά τα νερά και όλο αυτό περνούσε μέσα από το μυαλό μας κάθε δευτερόλεπτο. Βλέπω εγώ έτσι από μακριά ένα θολό πράγμα τεράστιο και αυτά και λέω θα είναι η φαντασία μου που θέλει τόσο πολύ να τις δει. Εγώ πήγα λίγο πιο μπροστά και ευχόμουν ότι κάτι θα δω, κάτι θα περάσει. Κάτι, μια σκιά, μια κίνηση, το οτιδήποτε για να δω έστω και λίγο τη φάλαινα μέσα στο νερό. Φανταζόμουν πράγματα, έβλεπα σκιές και νόμιζα ότι είναι οι φάλαινες. Κάποια στιγμή λοιπόν βλέπω μια σκιά μπροστά, στα 30 περίπου μέτρα και νομίζω ότι είναι η σιλουέτα της φάλαινας. Δίστασα να πιστέψω αυτό που είδα στην αρχή, αλλά στην πορεία όσο πλησιάζαμε, τόσο καταλάβαινα ότι τελικά είμαστε πιο κοντά και πιο κοντά και πιο κοντά. Είχαν μείνει σε αυτό το σημείο ακίνητες και ήταν σαν να μας περιμένανε. Οπότε κολυμπήσαμε σιγά σιγά κοντά τους και όσο πιο κοντά πηγαίναμε, τόσο πιο καθαρή φαινόταν πλέον η φιγούρα τους. Αυτό που είδα ήταν οι δύο φάλαινες τεράστιες μαζί με το μωράκι τους. Τεράστιο κι αυτό. Το μωράκι ήταν συνέχεια με τη μαμά, δίπλα-δίπλα, λες και την κράταγε. Ο μπαμπάς πήγαινε μπροστά ή νομίζω αυτός έκανε το κουμάντο το που θα πάνε. Συναισθήματα μαζί. Είχα χαρά, φόβο, αγωνία στο να πάω κοντά. Πρόσεχα το Γιάννη που πήγαινε πιο κοντά. Φοβόμουν να μην έρθει κανένας καρχαρίας. Αλλά μέσα σε όλο αυτό ήθελα τόσο πολύ να το απολαύσω. Τρόμαξα μόνο σε κάποια φάση που πήγαινα κοντά και μάλλον πλησίασα πολύ κοντά και γύρισαν και οι τρεις και με κοιτάξαν έτσι. Εκεί είπα, όπα, κάτσε εκεί που είσαι.
πάρα πολύ χαρούμενη. Σοκ. Δεν μπορώ να το συνειδητοποιήσω ακόμα. Πραγματικά δεν μπορώ. Είναι άλλο να το βλέπει έξω από το νερό να βγάζει μόνο τη ράχη του και άλλο να το βλέπει μέσα στη θάλασσα ολόκληρη. Καμία σχέση. Μιλάμε, είναι σοκ. Καμία σχέση. Σοκ. Και πόσο ήρεμες ήταν όταν τις πλησιάσαμε, δηλαδή. Δεν μου βγάλανε κανένα φόβο επειδή τις είδα ότι είναι cool, ότι δεν τις νοιάζει που είμαστε δίπλα τους. Εντάξει, δεν πήγα και στο 1 μέτρο, αλλά πήγα στα 4-5 μέτρα, Ναι, το πιο κοντινό ναι, που ναι. πλησίασα. Ναι. Και εκεί ίσως ήταν μια μικρή αντίδραση, όχι να με τρομάξει, αλλά ότι απομακρύνθηκε. Σου λέει. Εγώ είδα που τσέκαρε. Δηλαδή, όταν Ναι, ότι πήγαινα κοιτούσαν, κοντά, κοιτούσαν. εγώ είχα και τη βάρκα. Δεν ξέρω αν είναι πιο μεγάλη βάρκα. Δεν ξέρω. Αλλά όταν πήγαινα πιο κοντά, γύρναγε, κοίταζε. Έμενα κι εγώ λίγο ακίνητη. Ναι, σε κάποια φάση είδα και πήγαινε και πίσω εσύ. Ναι, Όταν ναι. γύρισε και άρχισε να έρχεται προς το μέρος μας. Εκεί τρόμαξα πάρα σε πολύ. είδα να φεύγεις. Απερίγραπτο, αυτό ζήσαμε κι αυτό, άλλο τίποτα. Νομίζω ότι τα τικάραμε όλα τα κουτιά. Ναι. Πλέον μπορούμε να γυρίσουμε πίσω. Άλλη μία θα ήθελα. Να το ευχαριστηθείς, Ναι. Σε έτοιμη. Εσύ. Έτοιμος κι εγώ. Πάμε να φύγουμε. Δεν θέλω. Είναι η μόνη φορά που το θέλω. Γιατί? Αφού μου άρεσε πολύ αυτό το νησί. Ήθελα κι άλλο να ξερευνήσω τις πανίδες. Έλα μωρέ, θα ξανάρθουμε. Σίγουρα. Πάμε να λύσουμε το ρεμέτζο. Ναι. Φοβερή Ανατολή, Ανέμορφα. Να σου πω, πώς ήταν το ταξίδι μας, γιατί βλέπω να κουνάει πάλι. Κουνάει ρε γάμος. Κουνάει. Έτσι θα είναι όλο. Εύχομαι να φυσήξει λίγο πιο πολύ. Θα φυσήξει δηλαδή. Τώρα έχουμε ακόμα τη σκιά του νησιού από πίσω μας. Να τον πάρουμε λίγο φρέσκο τον αέρα για να φουσκώσουν τα πανιά να μας κρατάνε. Είναι 250 μίλια το ταξίδι για Τόγκα. Οπότε θα φτάσουμε αύριο το απόγευμα, αύριο βράδυ. Πώς νιώθεις που αφήσαμε το αγαπημένο μου νησί? Το Niue. Ναι. Νομίζω ότι κάτσαμε όσο έπρεπε, μωρέ. Κάτσαμε πόσο μια εβδομάδα, λίγο λιγότερο, 5 μέρες, 6. Για να μην το βαρεθούμε, λες. Ναι, δεν πιστεύω ότι είχε να μας δώσει περισσότερα. Δηλαδή, μόνο να κάναμε τα ίδια ξανά για να τα ευχαριστούμε, να ξαναβδείξουμε με τις φάλαινες, να ξαναπάμε σε αυτά τα πολύ ωραία κολπάκια με σπηλιές Και τα φιδάκια. και κοράλια. Αυτό που σου έχω ξαναπεί είναι ωραίο να φεύγεις από κάπου και να μην θέλεις να φύγεις, γιατί σου αφήνει πολύ ωραία αίσθηση. Το να φύγεις από κάπου με το ότι άντε πάμε τώρα γιατί πολύ κάτσαμε φύγαμε. εδώ. Εντάξει, θυμόμαστε. αλλά σκέψου λίγο ότι το βράδυ ποιος σε συνανουρίζει, που ερχόντουσαν οι φάλαινες και τραγουδάγανε, και το πρωί ποιος σε ξυπνάει. Ήταν φοβερό. Άκουγες μέσα από το σκάφος τις φάλαινες να μιλάνε μεταξύ τους. Μες στον ύπνο ήταν παρανοϊκό τελείως. Δηλαδή και που κοιμάσαι να ακούσεις φάλαινες να κάνουν αυτούς τους φοβερούς ήχους. Ποκοσμίκι. Ναι. Εντάξει, αυτό θα μου λείψει, αλλά θα το θυμάμαι για μια ζωή. Δεν θα το σκάσω ποτέ. Πες μου μόνο ότι δεν θα ξανασυναντήσουμε ποτέ ξανά φίδια. Είτε μέσα είτε έξω. Για λέγε, πώς ήταν το ταξίδι? Βαρετό. Γιατί να χώρει εδώ το σαλόνι? Από εκεί γιατί.
Γιατί είναι το σπιτάκι μας, δεν έχουμε κινηθεί από εδώ. Ξέρω αν εγώ έχω αρχίσει να κουράζομαι ή αν έχουν γίνει τα ταξίδια τόσο κουραστικά, αλλά. Μα βρω τα πόδια μου, είμαι κομμάτια. Και τι κάναμε, μια μισή μέρα ταξιδεύουμε. Φταίει. Χρειαζόμαστε ξεκούραση. Τώρα εδώ πέρα πώς να ξεκουραστείς. Υπομονή. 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 Το λέω για να το ακούσω κι εγώ. Μου θέλεις ταξίδια στον κόσμο, πάρ' τα τώρα. Διαβάζω τώρα κάτι βιβλία με τις λίγο πιο παλιούς εξερευνητές που κάνανε τέτοια ταξίδια και συνειδητοποιώ σε πόσο καλή μοίρα είμαστε σε σχέση με εκείνους. Δεν υπήρχε αυτόματος πιλότος. Το βράδυ τους τρώγανε κατσαρίδες στα νύχια των μποτιών και των χεριών, ήταν γεμάτο κατσαρίδες στους σκάφους. Είχε να ποδαρούσες μέσα του, ήταν ξύλινο και ζούσαν, φωλιάζανε μέσα στα ξύλα, δεν ξέρω εγώ τι. Δεν είχαν προφανώς τέτοιου είδους σύγχρονη ναυσιπλοεία, οπότε στο περίπου ξέρανε που είναι, όλη την ώρα ζούσαν με το φόβο θα πέσουμε πάνω στην ξέρα, δεν θα πέσουμε πάνω στην ξέρα, θα πέσουμε στο νησί, θα πέσουμε στο νησί. Βάρδια έπρεπε να κάνεις συνέχεια στο τιμόνι. Τα ρούχα που είχαν δεν ήταν καλής ποιότητας, οπότε άμα έβρεχε, άμα είχε κρύο, κανένα τίποτα. Γι' αυτό αρρωσταίνανε και τόσο εύκολα. Φαγητό. Δεν υπήρχαν καλά συσκευασμένα φαγητά τότε. Είμαστε τυχεροί. Κακομαθημένοι είμαστε. Δεν είμαστε κακομαθημένοι. Αυτό ειδικά εμείς, να ξέρεις. Πόσα μίλια πάνω κάτω. 5,29 μίλια. Είδα τώρα μόλις μία φάλαινα. Βούτυξε μέσα και έβγαλε την ουρά της τεράστια. Πολύ μου αρέσουν αυτά τα καλωσορίσματα. Άλλο μέρος τελείως, Πολύ διαφορετικό. Άλλη ενέργεια, άλλο... Δεν ξέρω, μου αρέσει πάρα πολύ πάντως, για αρχή. Και εμένα, στεριά, μ' αρέσει. Είναι η πρώτη φορά που θέλω τόσο πολύ να πιάσω στεριά, δεν ξέρω τι με πιάσει. Αλλά έχει άλλη διαμόρφωση. Έχει πάρα πολλές ξέρες μεγάλες, όπως αυτή εδώ. Και μου δίνει άλλο feeling, άλλη ενέργεια. Πολλά μικρά νησάκια, βλάστηση διαφορετική. Είναι πιο άγριο νομίζω το μέρος, Ναι, είναι άγριο όντως. Νομίζω ότι αυτή είναι η πιο πυκνή βλάστηση που έχουμε δει μέχρι τώρα. Έτσι δεν μοιάζει. Ναι, όποια ξέρα και να δούμε είναι full στο πράσινο. Μα είναι πολύ πυκνή κιόλας, δηλαδή δεν πρέπει να... Περνάς καν από εκεί μέσα. Ναι, ούτε πουλί δεν μπορεί να πετάξει μέσα από τα δέντρα τόσο πυκνά. Δεν βλέπεις ούτε ένα κενό πουθενά. Καλώς όρισες στην Τόγκα, Βάσο. Ωραία φαίνεται, εντάξει. Είναι λίγο τριτοκοσμικά, αλλά ξαναλέω, είναι στεριά. Είναι γεμάτο σκάφη, Πάρα πολλά. Είναι λίγο κρύο, Χειμώνας, όσο πάμε χειμωνιάζει. Welcome to Tonga. Λοιπόν, έγινε κάτι φοβερό σήμερα. Τι έγινε? Το ανακάλυψα μόλις. Κάναμε ταξίδι στο χρόνο. Δηλαδή, Μία μέρα. μία μπρος ή πίσω? Κάναμε ταξίδι στο χρόνο μία μέρα μπροστά. Γιατί περάσαμε Υπάρχει μία νοητή γραμμή που λέγεται ζώνη ημερομηνίας, τέλος πάντων, και την περάσαμε πριν από 2 ώρες και εκεί αλλάζει η μέρα τελείως. Εγώ είδα ότι άλλαξε η ώρα εκεί που μετά ξαναεπανήλθε. Όχι, άλλαξε η μέρα. Έχουμε πάει 24 ώρες μετά από αυτό που είμαστε. Έλα ρε. Ήτανε Παρασκευή και τώρα είναι Σάββατο. Απίστευτο. Φοβερό. Είναι ο μοναδικός τρόπος στον κόσμο για να ταξιδέψει στο μέλλον. Και το κάναμε. Μια μέρα μπροστά, είμαστε το μια ξέρω. μέρα μπροστά. Καλό θα ήταν να είχαμε κερδίσει μια μέρα. Ισχύει. Τώρα χάσαμε Το μια ταξίδι, μέρα. Ισχύει. Αλλά κάναμε ταξίδι στον χρόνο. Φοβερό. Το ζήσαμε γι' αυτό. Είχαμε φτάσει να έχουμε με την Ελλάδα 13 ώρες διαφορά. Να είμαστε εμείς 13 ώρες πίσω. Και τώρα έχουμε Είμαστε πάει, μπροστά. έχουμε πάει 24 ώρες μπροστά από αυτό που ήμασταν.
Τώρα με την Αθήνα όμως, τώρα μπερδεύτηκα τελείως. Τώρα με την Κάηκα. Αθήνα θα έχουμε 12 ώρες διαφορά και θα είμαστε εμείς μπροστά από εκεί που ήμασταν 12 ώρες πίσω. Και είναι Αλλά μια Παρασκευή ή Σάββατο. Αν δεν είναι Σάββατο και είναι Παρασκευή. Και είναι φοβερό γιατί έτσι είναι ένα βιβλίο το 80, ο γύρος του κόσμου σε 80 μέρες του Ιούλιου Βέρν Ναι. και ο χαρακτήρας, ο πρωταγωνιστής τέλος πάντων, ο Φιλέας Φόγκ, είχε βάλει ένα στοίχημα ότι θα κάνει το γύρο του κόσμου σε 80 μέρες. Έφτασε λοιπόν πίσω, έφτασε εκεί που είχε βάλει το στοίχημα και εκεί που θα μαζευόταν όταν δεν τελείωνε και νόμιζε ότι είχε καθυστερήσει μια μέρα. Αλλά είχε ξεχάσει να υπολογίσει ότι πέρασε από εδώ. Οπότε πήγε πάλι Οπότε μια μέρα πήγε πίσω. μια μέρα πίσω, αυτός πέρασε ανάποδα όμως. Και κέρδισε το στοίχημα. Και κέρδισε το στοίχημα. Τι λες τώρα. Πώς φαίνεται μέχρι τώρα? Δεν έχω βγάλει ακόμα συμπέρασμα. Είναι. Εντάξει, δεν έχω ξετρελαθεί μέχρι στιγμής. Πάμε να βγάλουμε συμπέρασμα. How are you? How are you? Α, εδώ τα ρεύει, κύριε, και τα φτιάχνει τσάντες. Θέλω να μου το πουλήσει, Γιάννη. Το θέλεις? Όχι. Αυτά τι είναι, βάση? Αυτά είναι τύπου πίνακες. Νομίζω. Δηλαδή, εγώ σκέφτομαι να του βάλω ένα καδράκι και να το βάλω στο. Plain one. Plain one. This is the normal color of the papa. Θες τίποτα από εδώ? Όχι. Γιατί? Γιατί δεν μου αρέσει τίποτα. No. Γιατί δεν σ' αρέσει τίποτα? Γιατί δεν μου φαίνονται καλά. Κάτι ανακάλυψες βλέπω. Πάω που με πάει η μύτη μου. Είσαι σίγουρη για αυτό που κάνεις? Είναι πολύ επικίνδυνο. Μου φαίνεται η καντίνα λίγο, όπως το είπες, επικίνδυνη εδώ πέρα. Στη μέση του πουθενά, μια μικρή καντινούλα, κακομοιριά γύρω-γύρω, δεν είναι να το ρισκάρουμε. Όχι. Όχι. Τίποτα, πάμε να φύγουμε από εδώ, δεν μ' αρέσει. Πάμε, δεν ξέρω, πάμε να συνεχίσουμε να δούμε τίποτα άλλο. Μπας και αλλάξουμε εικόνα. Αυτό πρώτη φορά το βλέπω. Προειδοποίηση στον δρόμο για να μην τρώνε οι άνθρωποι λιπαρό φαγητό επειδή προκαλεί καρδιογειακά νοσήματα. Η Τόγκα είναι η δεύτερη σε παχυσαρκία χώρα σε όλο τον κόσμο. Νούμερο 2. Και αυτό οφείλεται στην πολύ κακή του διατροφή. Κάποτε δεν ήταν έτσι. Τρώγανε καρύδες, τρώγανε λαχανικά αναγκαστικά άνθρωποι και πολλά ψάρια. Αλλά επειδή πλέον το κρέας έρχεται από Νέα Ζηλανδία και του φέρνουν τα πιο φθηνά κομμάτια, τα οποία είναι και τα πιο λιπαρά, έχουν καταλήξει να είναι ο δεύτερος πιο παχύσαρκος λαός σε όλο τον κόσμο. Θα φας κάτι? Ούτε εδώ. Έχει Γιάννη χοντόκ άμα θες, Ναι, καλά, λουκάνικο στην Τόγκα θα φάω. Ποτέ. Ούτε εδώ. Όσο προχωράμε γίνεται το συμπέρασμά μου πολύ κακό. Εδώ τα νησιά είναι αγροτικά, η οικονομία τους από αυτό στηρίζεται. Από εξαγωγή καρύδας, μπανάνας και αυτή τη ρίζα, την καφέ, θυμάσαι που έχει χώματα πολλά. Τι είναι αυτό? Αυτή είναι κασάβα. Το χρησιμοποιούν για φαγητό. Αυτά τα τρία προϊόντα είναι τα βασικά που εξάγουν και από ό,τι βλέπεις δεν είναι πάμπλουτοι. Τα γουρούνια ήταν από τα πιο σημαντικά δώρα που κάνανε οι ντόπιοι στους εξερευνητές όταν ερχόντουσαν εδώ οι Ευρωπαίοι. Επειδή προφανώς δεν είχαν κρέας στα πλοία τους, είχαν παστό το οποίο ήταν πολύ κακό στη γεύση και χειρότερης ποιότητας, χαιρόντουσαν πάρα πολύ και θεωρούσαν πολύ τιμητικό το να τους προσφέρουν οι ντόπιοι γουρούνια σαν δώρο. Γιατί τους δίνανε λαχανικά, τους δίνανε φρούτα, τους δίνανε ψάρια, αλλά το κρέας, το φρέσκο και ειδικά το γουρούνι ήταν το αγαπημένο τους. Και για τους ίδιους τους ηθαγενείς ήταν το μεγαλύτερο δώρο που μπορούσαν να κάνουν, ας πούμε.
Ο Κουκ έγραφε στα βιβλία του ότι όλα εδώ τα νησιά, από την Γαλλική Πολυνησία μέχρι και τα νησιά του Σολομόντα, είναι ευλογημένα όσον αφορά τις πρώτες ύλες. Και ότι δεν είχαν να ζηλέψουν κάτι από το δυτικό κόσμο σε τρόφιμα και σε φαγητό. Κοίτα, είναι όλη η αυλή γεμάτη μωρά σκυλάκια, μωρά όμως, και μωρά γουρνάκια. Θα πάρουμε ένα για το φούρνο. Όχι σκυλάκι, γουρουνάκι. Θα πάρουμε ένα. Γουρουνάκι για το φούρνο ή σκυλάκι για το σκάφος? Σκυλάκι για τους σκάφους. Όχι, γουρουνάκι θα έπαιρνα. Έβγαλε συμπέρασμα. Yep. Ακούω. Είναι το πιο τρίτο κοσμικό που έχουμε πάει σε όλο το ταξίδι. Όχι ψέματα. Το δεύτερο. Γιατί το πρώτο είναι η Καραϊβική. Εντάξει, έχει πάρα πολύ φτώχεια. Είναι πάρα πολύ βρώμικοι δρόμοι τα πάντα. Τα σπίτια τα πιο πολλά είναι μισογκρεμισμένα πάνω στο κεντρικό δρόμο. Το Βαβαού στην Τόγκα δεν μας άφησε τις καλύτερες εντυπώσεις. Είναι αρκετά παραμελημένο. Φαίνεται ότι λόγω του ότι υπάρχει μοναρχία, η κυβέρνηση δεν ασχολείται καθόλου με τον κόσμο και καθόλου με τον τόπο, το οποίο αφήνει αυτή την άσχημη εντύπωση στους επισκέπτες όπως εμάς. Δεν είναι καθόλου καθαρά. Τα μαγαζιά είναι όλα παρατημένα, τα πιο πολλά είναι κλειστά. Οι αγορές τους έχουν κινέζικα μόνο προϊόντα πολύ φθηνά, επειδή προφανώς αυτά μπορεί ο λαός να πληρώσει και να αγοράσει. Και γενικά η διάθεση του κόσμου, η οποία φαντάζομαι ότι από όλα τα προηγούμενα εξαρτάται, δεν είναι η καλύτερη. Κακομάθαμε λίγο από το προηγούμενο νησί, όπου όλοι ήταν ευδιάθετοι, χαρούμενοι, πολύ κοινωνικοί, θέλαν να μάθουν τα πάντα για μας. Και τώρα ξαφνικά προσγειωθήκαμε σε ένα μέρος που όλοι είναι μουτρωμένοι, δυστυχώς στενοχωρημένοι και δεν έχουν καμία διάθεση να κοινωνικοποιηθούν. Τέλος πάντων, είναι η πρώτη μας εντύπωση αυτή. Δεν σημαίνει ότι είναι έτσι όλα τα νησιά. Έχει 3 μεγάλα νησιά η Τόγκα. Αυτό είναι το πιο βόρειο που είμαστε εμείς τώρα. Απλά αυτή είναι η εντύπωση που σχηματίσαμε. Πίτς μάζεσαι. Για καθαριότητες. Σήμερα έχουμε ξύσιμο. Πατουλίτσα, σφουγγαράκια. Και τότε αν ερχόμασταν από τον Νιούε, το σκάφος δεν πήγαινε πολύ γρήγορα. Στο που ψιάζομαι ότι φταίει το φύκι που έχει πιάσει. Έχει πιάσει λίγο μαλούπα από κάτω, φυκάκι, και μας κόβει δρόμο. Και επειδή έχουμε μεγάλο ταξίδι τώρα για Φίτζι, εντάξει, καλό είναι να το κάνω μία. Περίεργο μέσα. Όχι, αλλά είχα όλη την ώρα τον νόμο μην έρθει κανένας καρχαρίας. Κάθε 2 λεπτά κοίταγα γύρω-γύρω. Ούτε ψάρι, τίποτα δεν είδες? Καλά, ψάρια γεμάτα. Είδα ένα κατουάλι. Oh no. Μικρούλικο ήταν τόσο, αλλά πρέπει να ήταν σαν εκείνο στο Νιούε το δηλητηριώδες. Εγώ τελείωσα για σήμερα. Ξεπατώθηκα. Δεν ξεπατώθηκα, εγώ που άκουγα να τρίβεις. Κουράστηκα. Το φιλοσόφισα λίγο τώρα που ήμουν κάτω. Είναι το σπίτι μας και είναι μια δουλειά που πρέπει να γίνεται μια φορά 2 εβδομάδες, σαν να έχεις μια μονοκατοικία με κήπο και πρέπει να κόβεις τον γκαζόν. Δεν είναι κάτι που συνηθίζεται? Ναι. Αυτό. Κάθε 2 εβδομάδες θα πρέπει και εμείς να κόβουμε τον γκαζόν κάτω από το σκάφος. Κάνε γεια. Γεια σου Τόγκα. Πάμε για Φίτζι. Μπαίνουμε στο επικίνδυνο κομμάτι των ταξιδιών.
Έχουν γίνει πάρα πολλά ναυάγια σε αυτά τα μέρη. Η Βάσο δεν είναι πολύ καλά. Πώς είσαι? Χάλια. Γιατί? Δεν είμαι καλά. Φτάσαμε Φίτζι! Ναι! Φτάσαμε στο Σάβου Σάβου, ένα χωριό αρκετά μεγάλο, το οποίο δεν είναι καθόλου τουριστικό. Εδώ ζουν περισσότερο ντόπιοι. If you are in Fiji and you don't try this, it doesn't make sense. Τσάι είναι. Ναι, τσάι, ναι, πιες εσύ και... Τι ωραία που είναι να είσαι παιδί. Τα παιδιά τώρα στην Ελλάδα θα πέτανε με τα κινητά. Yeah, so this is our cocoa trees. Φανταστικό το μέρος. Είναι ωραίο να δουλέψεις εδώ. Έκανε. Όλοι θα το πάω. Πάει ένα το μισό. Είναι με τσίλι, Βάσο. Όπου και αν είναι πολύ ωραία και αυτή. So you're very lucky you're visiting us today with no more cannibals. I hope so. Όλα τα παιδάκια τρέξανε πάνω στη Βάσο. Η μικρή σε ερωτεύτηκε. Και εγώ την ερωτεύτηκα. Καταλήξαμε σε έναν πραγματικά παράδεισο. Ήταν μια παραλία απάτητη. Η οποία είναι καταπληκτική. Δεν ξέρω, ένιωσα ότι βρέθηκα στον παράδεισο με όλα αυτά τα παιδάκια που με ακολουθούσαν και με κάνουν να νιώσω κι εγώ για λίγο παιδί.